Το παιχνίδι λέγεται Ψάχνοντας τον Κούπερ. Ο σκοπός του παιχνιδιού είναι να βρούμε το χαμένο σκύλο, τον Κούπερ, πριν από τους υπόλοιπους παίκτες, απαντώντας σωστά σε ερωτήσεις γεωγραφίας. Τα περιεχόμενα του παιχνιδιού είναι το ταμπλό του παιχνιδιού που φαίνεται στο βίντεο, 4 πιόνια, 27 πορτοκαλί κάρτες με ερωτήσεις και 7 μπλε κάρτες με πληροφορίες. Και βέβαια ο Κούπερ. Για να ετοιμαστούμε για το παιχνίδι, τοποθετούμε το ταμπλό του παιχνιδιού στη μέση του τραπεζιού. Ο κάθε παίκτης επιλέγει ένα πιόν και τοποθετεί στο σημείο κίνησης. Ανακατεύουμε τις κάρτες και τις τοποθετούμε ανάποδα στο ταμπλό. Τοποθετούμε και τον Κούπερ στο τελευταίο κουτάκι στο Βόρειο Αιγαίο. Θα δούμε τώρα και πού θα τοποθετούμε εμείς. Κατεβάζουμε το AR Tutor και σκανάρουμε αυτό το QR για περισσότερες πληροφορίες. Ωραία, και τοποθετούμε και εμάς στο νομό Ροδόπης. Ο πρώτος παίκτης που θα παίξει είναι αυτός που χάιδεψε ή έβγαλε βόλτα τελευταία φορά ένα σκύλο. Οι παίκτες τοποθετούν τα πιόνια τους στην αφετηρία που βρίσκεται στο νομό Ροδόπης. Αν πέσουμε πάνω σε πορτοκαλί θέση, τραβάμε μία κάρτα από τις πορτοκαλί κάρτες. Αν απαντήσουμε σωστά, πηγαίνουμε μία θέση μπροστά. Αλλιώς μένουμε στάσιμοι. Οι πορτοκαλί κάρτες είναι αυτές εδώ. Σκανάροντάς τες, βγαίνουν οι ερωτήσεις. Αν πέσουμε πάνω σε μία μπλε θέση, τραβάμε μία κάρτα από τις μπλε κάρτες και τη διαβάζουμε ώστε να μάθουν όλοι οι παίκτες μια χρήσιμη πληροφορία γεωγραφίας. Αφού διαβάσουμε την κάρτα, πηγαίνουμε μία θέση μπροστά. Ο παίκτης που θα φτάσει πρώτος στον Κούπερ είναι ο νικητής της παρτίδας. Και αυτό εδώ είναι το παιχνίδι.